Στην τέταρτη θέση, Βασίλης Μόρος, Ανδρέας Καπατσούλιας από το f4fan.gr Racing Team από την Πάτρα τα παιδιά. Στην τρίτη θέση, Γρηγόρης Γκρέκ Δόσης και Παναγιώτης Ανδρικόπουλος, GSX 13, www.f4fan.gr Racing Team, πάντα λίγο, Το μαύρο πάνω! Το μαύρο! Δεύτερη θέση, ένα αμυγός γυναικείο πλήρωμα. Μας έβαλε τα γυαλιά, κύριε Δόση. Μας έβαλε τα γυαλιά, κύριε Δόση. Μαρία Αθανασοπούλου, συνονόμα της εδώ. Δέσποινα Σωτηροπούλου. Από το κάτω τα κορίτσια. Βάθρο. www.f4fan.gr Racing Team με Suzuki Vitara G600. Και στην πρώτη θέση, Γιάννης Ρούπουλας με τον Μάνο Ξάνθο, Κουτσουμπός Engineering All Wheel Drive Racing Team με Suzuki Vitara G600. Μπράβο και εσάς παιδιά.